Η αίθουσα φάνηκε πάρα πάρα πολύ μικρή και ζητάω συγγνώμη από όλους όσους είναι όρθιοι. Δεν φανταζόμασταν τόσο μεγάλη συμμετοχή και θέλω να είστε βέβαιοι ότι η επόμενη εκδήλωση θα φροντίσουμε να είναι σε πολύ πιο μεγάλη αίθουσα. Η αλήθεια είναι ότι για να ευλογήσουμε τα γένια μας χτες, προτιμήσαμε μια αίθουσα 1.000 ατόμων και πάλι δεν έφτασε, αλλά θεωρήσαμε ότι το θέμα ήταν ανάλογο και ήταν μια απίθανα πετυχημένη εκδήλωση. Και το λέω αυτό γιατί το επιμελητήριο μόνο αυτές τις μέρες κάνει 6 εκδηλώσεις, κάθε μέρα μία, σήμερα δύο. Και πραγματικά θέλω να πω ότι είμαστε πολύ περήφανοι και προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω όλους τους επαγγελματίες, γυναίκες και άντρες που στηρίζουν τις προσπάθειές μας. Είμαστε το επιμελητήριο με τη μεγαλύτερη δράση στην Ελλάδα, αλλά το ζητούμενο είναι ότι πρέπει να είμαστε και αντάξιοι των προσδοκιών και να είμαστε χρήσιμοι. Έκανα αυτή την εισαγωγή πριν πω για τους καλεσμένους μας, γιατί και το θέμα των γυναικών, όπως σωστά είπε η Χριστίνα, η φυτέα, όταν βρεθήκαμε, της είπα Χριστίνα, και θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους πολιτικούς. Οι κουβέντες πριν πολλά χρόνια περί ισότητας και έγκυες και όγκυες, ωραίες ήταν, αλλά δεν αφορούσαν την εποχή μας. Δηλαδή, ήταν ένα θέμα το οποίο νομίζω είναι ξεπερασμένο. Η παρουσία της Επιτροπής είναι η στήριξη των επιχειρήσεων αυτή τη στιγμή των γυναικών, η στήριξη γυναικείας επιχειρηματικότητας και γι' αυτό το σκοπό, εμείς δεν φέραμε απλά τις πολύ αξιόλογες κυρίες εδώ, αλλά για να ζητήσουμε μετά, πέστε μας τώρα πώς θα βοηθήσετε για να βρούμε τη χρηματοδότηση εσωτερική και εξωτερική και να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις, γιατί ουσιαστικά αυτό θέλετε από το επιμελητήριο. Ξέρω καλά, ασχολούμαι πάνω από 40 χρόνια με τα κοινά, ότι πλέον ο κόσμος είναι στη φάση, ο λαός, ότι λέει να είμαστε χρήσιμοι. Όχι λόγια, έργα. Και εμείς αυτό το κάνουμε πράξη. Σας θυμίζω ότι τρέχουμε 2 ευρωπαϊκά προγράμματα στο επιμελητήριο, που είναι μεγάλη μας τιμή. Τρέχουμε πάνω από 6-7 προγράμματα στην Ελλάδα. Ένα μεγάλο μέρος και ξεκινάω τις παρουσιάσεις έτσι όπως το λέω εγώ με τον αγαπητό πάνω απ' όλα πολύ καλό φίλο τον πρόεδρο του ΓΕΣΕΒΕ, τον Γιώργο τον Καβαθά, που κάνουμε μια εξαιρετική δουλειά στο Early Warning και αύριο έχουμε βεβαίως και την παρουσίαση του προγράμματος. Και βέβαια είναι μαζί μας πολλά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και ξεκινάω από αυτούς. Είναι ο Αντιπρόεδρος ο Νίκος ο Γρέτζελος, ο Γενικός Γραμματέας ο Δημήτρης ο Καβαλάκης, ο Δημήτρης ο Βαρδακώστας, ο πρόεδρος του ΕΡΜΗ, γιατί η δουλειά στο επιμελητήριο είναι συλλογική. Επιτρέψτε μου τώρα την παρουσίαση των καλεσμένων με ένα δικό μου τρόπο. Χριστίνα Φυτέα. Δεν είναι αλήθεια ότι, όπως λέει σωστά, την είδα πριν ένα χρόνο. Τι είδα εγώ στη Χριστίνα? Η Χριστίνα είναι ένας πάρα πολύ καλός επιχειρηματίας. Να, γιατί ήθελα να κάνω τον πρόλογο. Είναι στον χώρο της πολύ πετυχημένη. Έχει απόψεις, έχει δουλειά και επέλεξε, για να μην ξαναπώ τα ονόματά τους, μια επιτροπή που όλες είναι μία-μία. Άνθρωποι της δουλειάς, δυναμικότητας, γυναίκες που έχουν αποδείξει εμπράκτως μέχρι σήμερα τη δουλειά τους. Η Χριστίνα λοιπόν παίρνει το βάρος, πρώτη μεταξύ ίσων, να βγάλει αυτή την επιτροπή και να είναι αντάξια των προσδοκιών των γυναικών που σήμερα αποδείξαν με την παρουσία τους ότι ζητάνε πολύ περισσότερα από αυτά που έχουν γίνει σήμερα. Εγώ εκφράζω την απόλυτη βεβαιότητα θα πετύχει η Χριστίνα. Ψάξαμε σε όλη την Αττική και δεν μπορούσαμε να βρούμε μια δημοσιογράφο για να συντονίσει την εκδήλωση. Και δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Και πήγαμε στη Θεσσαλονίκη. Και φέραμε την αγαπητή φίλη τη Μαρία τη Σαμολαδά, μια εξαιρετική δημοσιογράφο, να συντονίσει τη δουλειά, γιατί δεν βρήκαμε άλλη Μαρία στην Αθήνα να μπορέσει να λάβει αυτό το βάρος. Από τις καλεσμένες, τις πολύ αξιόλογες κυρίες, θέλω να τα πω με μια δική μου σειρά. Πρώτη φορά γνώρισα την κυρία Άννα Διαμαντοπούλου, ήταν νομίζω πρόεδρος των μαθητικών γενοτήτων το 89, σε μια εκδήλωση, την ξέρω από τότε. Την ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι σήμερα εδώ, που ήταν πάρα πολύ μικρή. Πάντως τη γνωρίζω από τότε. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου γιατί είναι μια εξαιρετική φίλη πάνω απ' όλα και έχει κάνει μια σπουδαία δουλειά και ειδικά με τις δράσεις στο τελευταίο διάστημα. Με την υπουργό, την κυρία Ξενογιακοπούλου, πηγαίναμε στα ίδια λιμέρια. Το λέω ωραία, κύριε Ξενογιακοπούλου. Είχαμε μεγάλη δράση. Τη γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια τη Μαριλίζα. Και επίσης θεωρώ χαρά μου γιατί παρά τις δυσκολίες που ξέρω ότι είχε σήμερα, είναι σήμερα εδώ. Θέλω να πω ότι συμφωνήσαμε και σήμερα, το λέω για να δεσμευτείς κύριε Υπουργέ, ότι θα πάμε να βρούμε δράσεις για να προχωρήσουμε πράγματα που καιρό συζητάμε. Είμαι σίγουρος αυτή τη φορά θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Η Ελίζα μας. Η Ελίζα, η κυρία Βόζεμπερκ, θα έλεγα ότι είναι μια κυρία με το κάπα κεφαλαίο. Και θα σας πω το γιατί. Έχω πάει 2 φορές στις Βρυξέλλες με μια αποστολή και αισθανόμασταν περίπου ως αλλοδαπή όταν πηγαίναμε εκεί, όταν μας πηγαίνανε. Είχε φιλοξένησε μια αποστολή πάνω από 25 άτομα του επιμελητηρίου. Είχε μια απίθανη υποδοχή. Μας συμπεριφέρθηκε λες και ήμασταν
στο σπίτι της, μας είχε καλέσει στο σπίτι της. Κάναμε μια εξαιρετική εκδήλωση. Έχουμε συχνή επαφή. Ελίζα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που σήμερα είσαι εδώ. Η κυρία Βούλτεψη, που είναι σήμερα εδώ μαζί μας, πρέπει να σας πω ότι είναι μια εξαιρετική δημοσιογράφος. Έχουμε μια συχνή σχέση, βέβαια, να το πω έτσι, έχετε και μια ιδιαίτερη σχέση με τον Αντιπρόεδρο που επέβαλε την παρουσία σας και ήταν μεγάλη... μεγάλη χαρά μας. Και βέβαια να σας πω για την κυρία Οικονομάκου κάτι που πρέπει να γίνει γνωστό για τη Σοφία. Η Σοφία είναι η πρώτη πρόεδρος επιμελητηρίου της χώρας μας. Η πρώτη γυναίκα πρόεδρος που έγινε ποτέ σε επιμελητήριο της χώρας. Φανταστείτε λοιπόν ότι η Σοφία διοικούσε ένα επιμελητήριο με 61 άτομα. Ήταν 6-7 οι γυναίκες, αν ήταν καλό, θα ήταν 10 και οι υπόλοιποι άντρες. Και δεν μπορούσε, κανείς δεν τολμούσε να τα βάλει μαζί της. Το λέω για να ξέρουμε περίπου το πρεστής. Για... και βεβαίως παραμένει... Ήσουν τότε 30, Σοφία. Τότε ήσουν 30, τώρα σήμερα 50. Εντάξει, κοντά είναι. 25 ήταν. Συγγνώμη. Συνήθως λέμε, για να μην επηρεάσουμε, λέει. Α, συγγνώμη. Όχι, όχι, ως βουλευτή. Θα μου θυμίσει το όνομα, ζητάω συγγνώμη. Είναι μαζί μας και ζητάω χίλια συγγνώμη, κυρία Μεγαλοοικονόμου, βουλευτής και επιχειρηματία. Σας ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ. Βέβαια είναι και μια αθλήτρια εδώ μαζί μας και πραγματικά η σύνδεση που τα κάνουμε, μια αθλήτρια γνωστή όχι πανελληνίως, παγκοσμίως. Κυρία Τάνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Και στο τέλος της εκδήλωσης, και το λέω για να μην φύγετε, έχουμε μια βράβευση. Θέλαμε να βρούμε ένα πρόσωπο που σε αυτό το πρόσωπο θα στοχεύσουμε να πούμε «Να, πώς βλέπουμε εμείς αυτή την Επιτροπή και πώς βλέπουμε την γυναική επιχειρηματικότητα». Παρότι απέτυχα να την πείσω όταν προσπάθησα να κατέβει στο ψηφοδέλτιο, παραμείναμε πάρα πολύ καλοί φίλοι. Όμως αναγνώρισα τη σπουδαία δουλειά, τη σπουδαία επιχειρηματική της δράση και σε ένα χώρο πολύ δύσκολο. Στον χώρο του λιανεμπορίου, θα έλεγα, ή αν θέλετε, των επιχειρήσεων που είναι περίπτερα ψηλικά, είναι πολύ δύσκολο να ηγηθεί μια γυναίκα. Θα τιμήσουμε λοιπόν και θέλω να δείτε ότι την κυρία Ντάβου που έχει κάνει ένα σπουδαίο έργο και είναι μεγάλη χαρά μας που δέχτηκε την πρόσκλησή μας. Αποφεύγουμε συνήθως να πούμε ότι εντάξει, αισθάνομαι πολύ καλύτερα ως πρόεδρος που είμαι μεταξύ πάρα πολλών γυναικών. Είναι πολύ όμορφο συνέστημα. Και όπως ξέρετε όλοι, πίσω από μια πετυχημένη γυναίκα βρίσκεται ένας άξιος άντρας. Λοιπόν. Συγγνώμη, λένε πια. Λένε. Πίσω από κάθε ωραία γυναίκα, πετυχημένη μάλλον γυναίκα, βρίσκεται ο εαυτός. Αρχίσαμε τα έγε. Λοιπόν. Αγαπητοί φίλοι. Ασφαλώς και θα προσπαθήσω να φάω πολύ λίγο χρόνο, γιατί έχουμε πάρα πολύ όμορφα πράγματα να πούμε. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι σε αυτή τη λογική και στρατηγική που χαράσουμε στο επιμελητήριο σε κάθε τομέα, σας θυμίζω ότι έχουμε 21 κλαδικές επιτροπές και με αυτές τις επιτροπές, τι είναι κλαδικές επιτροπές, δηλαδή τα επαγγέλματα του επιμελητηρίου που προσπαθούμε μέσω αυτών να κάνουμε έργο σε όλο τον επιχειρηματικό χώρο. Μέσα στις επιτροπές λοιπόν θα διαπιστώσετε. Ήρθε λίγο αργότερα για να κάνει εντύπωση η πολύ όμορφη ευρωβουλευτής μας αλλά και πολύ αξιόλογη για το έργο της, κυρία Καϊλή. Θεωρώ το κάνετε επίτηδες για να κερδίσετε τις εντυπώσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εύα, που είσαι σήμερα μαζί μας. Το έργο αυτών των επιτροπών ποιο είναι και θέλω να γίνεται κοινωνή. Να στηρίξουμε καθένα επάγγελμα με ανθρώπους στο επαγγέλματός τους. Αυτή λοιπόν η δράση μας εδώ και ένα χρόνο έχει σπουδαία αποτελέσματα. Σήμερα σας λέω δύο νέες ανακοινώσεις. Συνοδεύουμε αυτές τις δράσεις και έχουμε ξεκινήσει με μελέτες. Με μελέτες για κάθε κλάδο. Ξεκινήσαμε την προμελέτη, δηλαδή τι θα κάνουμε, και θα καλέσουμε τα σωματεία του συλλόγου να μας πούν τις προτάσεις τους. Τα σωματεία ασφαλώς και θα πάνε στον κόσμο. Και άρα έχουμε ανάγκη ως χώρα να δούμε πώς θα βοηθήσουμε τους κλάδους έχοντας κάνει μια μελέτη για το παρόν και το μέλλον των κλάδων. Όταν πολλές φορές πήγαινα στις Βρυξέλλες και κάποια φορά είπα να ζητήσω ένα ραντεβού από κάποιον επίτροπο. Άρα λέω θα μου πει όχι και θα έχω του άλλου. Ναι, αλλά μου είπε ναι. Όταν είπε ναι, λοιπόν, αμέσως έστειλε ένα γράμμα και λέει: Και τι θα έρθει να μας πεις, Πρόεδρε. Αυτό τι θα έρθει να μας πεις θα είναι το έργο αυτής της μελέτης. Πρέπει να σας πω και δεν το λέω γιατί έχουμε την τιμή να έχουμε δύο ευρωβουλευτές σήμερα εδώ μαζί μας, ότι λεφτά υπάρχουν στην Ευρώπη.
Και η κυρία Καϊλή μου το είπε πολύ έντονα την τελευταία φορά και η κυρία Βόζεμπερ και πρέπει να πω ότι πρέπει να βρεις τον τρόπο να τα πάρεις. Και για να τα πάρεις σε οποιοδήποτε τομέα πρέπει να έχεις ετοιμάσει ένα σχέδιο, μια μελέτη. Θα πρέπει να μπούμε σε αυτή τη νέα εποχή. Δεν είναι τυχαίο ότι όλες τις δράσεις συνοδεύουμε με πάρα πολλή εκπαίδευση. Κάνουμε απίθανα πολλές εκπαιδεύσεις, γιατί ξέρουμε καλά ότι το νέο επιχειρηματικό τοπίο δεν είναι το παλιό ότι αποφάσισα να κάνω μια δουλειά. Έχει σχέση με το να δεις τι υπάρχει, σε ποιο περιβάλλον υπάρχει. Να σας πω ένα σύνθημα που λέμε στον κλάδο μου. Το 80% της μελλοντικής μου δουλειάς θα είναι η σχέση που έχεις με την τεχνολογγία και με την εκπαίδευση. Αυτό σε κάθε επάγγελμα. Αν δεν το αντιληφθείς και αν δεν το στηρίξουμε εμείς, τότε οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας μας, ξέρετε, είναι το πολύ μικρό μέγεθος των επιχειρήσεων. Όταν μιλάμε για εξαγωγές, όταν μιλάμε για κόστος προϊόντος, το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι αυτό. Δηλαδή, έχουμε 700.000 επιχειρήσεις, περίπου. Από αυτές το 50%, και το λέω εγώ ως πρόεδρος του επιμελητηρίου, είναι επιχειρήσεις που απλά υπάρχουν. Δεν θα τις έκλεινε ούτε η προηγούμενη κυβέρνηση ούτε αυτή, γιατί θα δημιουργούσε άλλους 700.000 ανέργους. Δεν μπορεί να επιβιώσει σε αυτό το περιβάλλον. Είναι δύσκολο. Θυμηθείτε ότι έχουν και τα 9 χρόνια της κρίσης, άρα ουσιαστικά το επιμελητηρίο δεν είναι για να πει ένα καινούριο λόγο, αλλά να βρει τον τρόπο να υπάρξει στο μέλλον. Αν υπάρχει με ενέσεις, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Βεβαίως, εδώ θα θυμίσω ότι θα συνεχίσουμε να λέμε ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν επιχειρήσεις με τη σημερινή φορολογία, με αυτές τις φορές. Δεν μπορούν να συνεχίσουν όταν είναι εχμάλωτος των κόκκινων δανείων και που θα πρέπει να μπουν σε μια ροή. Όταν όμως αυτά που τα έχετε ακούσει πολλές φορές τελειώσουν, η επόμενη μέρα θα είναι αποτέλεσμα μιας άλλης φιλοσοφίας για το επιχειρήν. Με τη σημερινή φιλοσοφία, και αν δεν σας το πει κάποιος έντιμα, όπως τώρα το λέμε, δεν υπάρχει μέλλον. Είναι σαν το ασφαλιστικό. Ξέρετε, στο ασφαλιστικό, ό,τι και αν πει κάποιος, αν η σχέση εργαζομένων με συνταξιούχος είναι ένας συνταξιούχος για 2,2 εργαζόμενους που είναι σήμερα, καμία κυβέρνηση δεν θα το λύσει. Όταν λοιπόν λέμε παντού και ο Γιώργος και εγώ ότι, ξέρετε, η λύση του προβλήματος είναι η ανάπτυξη, η δημιουργία επιχειρήσεων, αν δεν δημιουργηθούν επιχειρήσεις, που σημαίνει, επιχειρήσεις σημαίνει και άλλοι εργαζόμενοι, οι άλλοι εργαζόμενοι πληρώνουν εισφορές, για να έρθει η ισορροπία του 1:4 μεταξύ συνταξιούχων και εργαζομένων, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί λύση. Η λύση που δίνεται σήμερα από όλες τις κυβερνήσεις είναι λεφτά από τον κρατικό προϋπολογισμό για να το έλλειμμα να καλυφθεί. Αυτό γίνεται. Αυτό όμως τι σημαίνει, είναι χρήματα που φεύγουν από άλλα πράγματα στην οικονομία, από παροχές, από μειώσεις φορολογίες. Άρα αυτή η σχέση θα αλλάξει μόνο αν καταλάβουμε ότι η ανάπτυξη, δηλαδή οι επενδύσεις στη χώρα μας, και αυτό είναι το ζητούμενο, θα δώσουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Όταν λέμε επενδύσεις, κανείς δεν θα κάνει επένδυση στη χώρα μας αν δεν βγάλει λεφτά. Κανείς δεν είναι τόσο ηλίθιος για να βάλει λεφτά από το εσωτερικό και εξωτερικό να βγάλει λεφτά. Άρα θα πρέπει το επιχειρηματικό περιβάλλον. Ήμουνα στην εκδήλωση της Γαλλικής Πρεσβείας και πες τον Γιώργο, ο Μοσχοβισή, έβαλε πρώτο θέμα στα 4. Το πρώτο ζήτημα, λέει, είναι το επιχειρηματικό περιβάλλον. Αν δεν υπάρχει επιχειρηματικό περιβάλλον, γιατί να επενδύσει κάποιος? Γιατί λέμε, εμείς η χώρα μας είναι μια χώρα που έχει σήμερα χαμηλό κόστος αγοράς ακινήτων, έχει προϋποθέσεις, αλλά δεν έχει επιχειρηματικό περιβάλλον. Το επιχειρηματικό περιβάλλον συνδέεται με τη φιλοσοφία που έχεις για το στήσιμο μιας επιχείρησης και βεβαίως από τη φορολογία, από τις εισφορές, από τη γραφειοκρατία. Αυτά όλα λοιπόν σημαίνουν επιχειρηματικό περιβάλλον. Το θέμα λοιπόν της οικονομίας που συζητάμε σήμερα μέσω της γυναικείας επιχειρηματικότητας δεν είναι μόνο όρος επιβίωσης των επιχειρήσεων. Το έχετε Είναι όρος επιβίωσης της χώρας. Αν η οικονομία δεν αντέξει, η χώρα δεν αντέχει. Νομίζω ότι η κρίση απέδειξε πόσο ευάλωτα κάνει τα εθνικά θέματα, την κυριαρχία της χώρας, όταν η οικονομία δεν πάει καλά. Γιατί αυτή είναι η παγκόσμια φιλοσοφία που υπάρχει πλέον. Άρα εμείς, σαν επιμελητήρια, σαν φορείς αγοράς, λέμε, καθίστε κάτω και κουβεντιάστε κόμματα, βρείτε άλλες διαφωνίες και βρείτε τον τρόπο να σωθεί η οικονομία. Γιατί το να σωθεί η οικονομία σημαίνει ότι ο κόσμος μπορεί να ζει καλύτερα, αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος παράγει πλούτο, αυτός ο πλούτος αποτελεί την προϋπόθεση για να λύσει δεκάδες ζητήματα. Γιατί και κοινωνική πολιτική να κάνεις, πώς θα κάνεις αν δεν υπάρχει πλούτος? Και ποιος παράγει πλούτο? Μόνο οι επιχειρήσεις. Κανείς άλλος δεν παράγει πλούτο. Στο σύστημα οικονομίας που ζούμε, πλούτο μπορεί να παράξουν μόνο οι επιχειρήσεις. Κανείς άλλος δεν μπορεί, σας επαναλαμβάνω. Γιατί όλα τα υπόλοιπα είναι αποτέλεσμα του πλούτου που παράγουν επιχειρήσεις, αφού έχουμε ελεύθερη οικονομία. Άρα χρειαζόμαστε και τραπεζικό σύστημα, πρέπει να λειτουργήσει. Δεν μας συμφέρει. Μα θα μου πεις, οι τοκογλύφοι αυτοί, οι τράπεζες μας έχουν πιει το αίμα. Ωραία. Αφού έχουμε όμως ελεύθερη οικονομία, θα πρέπει να έχουμε τραπεζικό σύστημα, γιατί χωρίς τραπεζικό σύστημα δεν υπάρχει ανάπτυξη. Πρόεδρε, θέλω να δείξετε το καλό παράδειγμα, γιατί θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι ομιλητές. Έχουμε κι άλλους. Θέλω λοιπόν να κλείσω, γιατί. Δεν σε ξαναφέρω από τη Θεσσαλονίκη την τελευταία φορά, ναι. Θέλω λοιπόν να κλείσω λέγοντας ότι όλα αυτά τα είπα στη λογική
Και κλείνω με αυτό, ότι αυτό που ονομάζουμε γυναική επιχειρηματικότητα είναι ο τρόπος οι γυναίκες να μπουν μπροστά. Οι γυναίκες για να μπουν μπροστά χρειαζόμαστε ευρωολυμπιακούς σταθμούς, χρειαζόμαστε τρόπους ώστε να μπορεί να είναι στην παραγωγή. Επειδή αργήσαμε, ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρος, θα το ξανασκεφτώ για σας. Να είστε καλά όλοι, καλημέρα. Ευχαριστούμε εμείς, Πρόεδρε.